Μιλάμε για μία μέθοδο εκπαίδευσης και εκμάθησης ξένων γλωσσών που έχει αναπτύξει με τη βοήθεια του καθηγητή της στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, όπου σπούδασε η σημερινή καλεσμένη, η Σοφία Καρφή, η οποία είναι καθηγήτρια γαλλικής γλώσσας. Ο καθηγητής της, λοιπόν, ο κύριος Ολιβιέ Ντελέ, πριν από λίγα χρόνια ανέπτυξε μία μέθοδο για την οποία θα μας μιλήσει η Σοφία, και η Σοφία την πήρε από εδώ, από την Ελλάδα, την έχει μεταφέρει στην Ουτρέχτη, όπου ζει μόνιμα και διδάσκει μαθητές σε όλη την Ευρώπη με αυτή τη μέθοδο. Λοιπόν, ποια είναι η μέθοδος αυτή? Καλημέρα. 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 Καλή σας μέρα. Λοιπόν, η μέθοδος. Πλέον διδάσκουμε 6 γλώσσες με αυτή τη μέθοδο, ξεκινώντας από τα γαλλικά, τα οποία διδάσκω εγώ και σπούδασα. Και φυσικά όλο αυτό βασίζεται στη δουλειά του γλωσσολόγου και καθηγητή διδακτικής, Ολιβιέ Ντελέ, από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Λοιπόν, με αυτή τη μέθοδο ο κύριος Ντελέ και εσύ, της μιλάω στον ελληνικό γιατί έχουμε προσωπική σχέση, έχετε αναπτύξει έναν τρόπο να μαθαίνει κανείς τη γλώσσα μέσα σε λίγους μήνες, από εκεί που δεν ξέρει τίποτα. Ναι. Δεν ξέρω πώς θα σας ακουστεί. Για μένα είναι πραγματικά εντυπωσιακό το γεγονός ότι ο καθηγητής μας μέσα σε 3 μήνες μπορεί να πάει με έναν αρχάριο μαθητή στο επίπεδο Β2, που είναι το αντίστοιχο lower των αγγλικών. Ωστόσο, εγώ το κάνω με λίγο πιο αργούς ρυθμούς. Τι μας λέτε τώρα, μας εντυπωσιάσατε? Θα αρχίσουμε να μαθαίνουμε γλώσσες που είναι αποθυμένο μας να τις είχαμε διδαχθεί? Ακριβώς, μόνο μεράκι να έχετε και 3 ωρίτες διάβασμα την εβδομάδα. Χρόνο για διάβασμα. Πώς επιτυγχάνεται πόσο αυτό? Καιρό, πώς επιτυγχάνεται? Λοιπόν, υπάρχουν κάποιες αρχές τις οποίες ακολουθούμε. Για παράδειγμα, δουλεύουμε πάρα πολύ τα προφορικά, γιατί αυτό είναι το να μιλάω μια γλώσσα. Ξεκινάμε, φανταστείτε, με άρθρα από εφημερίδες, όχι με την αλφαβήτα και με απλές λέξεις. Άρα στα βαθιά. Κατευθείαν. Έτσι. Και στο πρώτο τρίμηνο είναι το πρώτο μας σκαλί, το επίπεδο Β1. Έπειτα θέλουμε ακόμη ένα τρίμηνο για να φτάσουμε στο Β2. Κάνουμε μία φορά την εβδομάδα μάθημα. Και ο μαθητής διαβάζει 3 με 6 ώρες την εβδομάδα, ανάλογα με το χρόνο του. Ακούγεται πραγματικά κατόρθωμα, άθλος, αλλά είναι κάτι που συμβαίνει, γίνεται. Δηλαδή, έχετε πολλούς μαθητές και έχεις εκπαιδεύσει και πολλούς καθηγητές στις υπόλοιπες γλώσσες, έτσι. Έτσι γίνεται ακριβώς, το κάνουν πάρα πολλοί άνθρωποι, αρκεί να διαβάσουν και να έχουν ένα κίνητρο να μάθουν τη γλώσσα. Μία ανάγκη. Παραδείγματος χάρη, μπορεί να ζουν στο εξωτερικό, μπορεί να ζουν στη Γαλλία και να χρειάζονται να μάθουν τη γλώσσα γρήγορα. Από εκεί και πέρα, ναι. Επειδή το έχω και εγώ πολύ μεράκι, έχω εκπαιδεύσει ήδη κάποιους καθηγητές, οι οποίοι ενδιαφέρονται αρκετά. Υπάρχουν καθηγητές οι οποίοι ψάχνουν εναλλακτικές μεθόδους διδασκαλίας, ώστε να κάνουμε λίγο πιο ενδιαφέρον το μάθημα για τους μαθητές και πιο γρήγορο. Λύστε μου όμως μια απορία. Εντάξει, το λεξιλόγιο το μαθαίνεις. Είναι θέμα αποστήθησης. Είσαι αποφασισμένος να μάθεις μια ξένη γλώσσα, πρέπει να αποστηθήσεις πολλές λέξεις για να μπορέσεις να έχεις δυνατότητα εκφραστικών εργαλείων. Εύρος στο λόγο σου, βέβαια. Ωραία. Γραμματική, Ακριβώς. συντακτικό, ανώμαλα ρήματα, πτώσεις ενδεχομένως κλπ. Πώς θα τα μάθεις αυτά τόσο γρήγορα? Μαθαίνονται χρόνοι? Ευχαριστώ πολύ για αυτή την ερώτηση, κύριε Αρβανιτίδη, γιατί είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι τη γραμματική δεν τη μελετάμε αναλυτικά και ο καθηγητής δεν παραδίδει μάθημα, γιατί αυτό είναι η παραδοσιακή μέθοδος η οποία μας παίρνει χρόνια. Τη γραμματική τη μαθαίνουμε, μπορώ να πω, με έναν τρόπο όπως ένα παιδί μαθαίνει τη μητρική του γλώσσα. Μαθαίνει να τη μιλάει, παίρνει λέξεις από εδώ, από εκεί και σχηματίζει τις πρώτες του φράσεις, χωρίς να ξέρει κανόνες. Αυτό δεν είναι απαραίτητο, τουλάχιστον στα πρώτα επίπεδα. Οπότε αυτό για τη γραμματική. Έπειτα πώς μαθαίνουμε ανώμαλα ρήματα και ό,τι άλλο χρειάζεται. Αυτό γίνεται από την αναγκαιότητα κάθε φορά, ανάλογα τις δεξιότητες επικοινωνίας που χρειάζεται να αναπτύξει κάποιος. Εκεί πέρα είναι που γεννάται το ενδιαφέρον, που κάνει τις ερωτήσεις στον εαυτό του ο μαθητής και στον καθηγητή του, και εκεί δουλεύουμε με αφορμή κάθε φορά ό,τι χρειάζεται. Το επίκεντρο είναι ο μαθητής δηλαδή και όχι ο καθηγητής. Νομίζω ότι ενεργοποιούνται, Χάρη, δυνατότητες που έχει και οποιοδήποτε από εμάς που δεν τις ξέρουμε και μπορούμε να μάθουμε πράγματα βουτώντας στα βαθιά νερά από πάρα πολύ νωρίς. Συμφωνώ απόλυτα, και εμείς δουλεύουμε κυρίως με ενήλικες
που συνήθως ξέρουν κιόλας μία πρώτη γλώσσα, τα αγγλικά, μία πρώτη ξένη γλώσσα. Από εκεί και πέρα, αν δούμε και το πώς μαθαίνουν τα παιδιά, το πώς μαθαίνουν τα παιδιά σε μικρή ηλικία, όταν τα αφήνουμε τα παιδιά, μας εκπλήσουν με τις ικανότητές τους. Το ίδιο γίνεται και με τους ενήλικες. Δεν θέλουν την απόλυτη καθοδήγηση, μόνο όπου το ζητάνε και το χρειάζονται. Και τη σημερινή εποχή, οι λόγοι που κάποιος θέλει να μάθει γρήγορα μια γλώσσα, φαντάζομαι ότι είναι αρκετοί. Είναι οι περιορισμένοι χρόνοι του, ο ανταγωνισμός πολλές φορές, οι δεξιότητες πρέπει να αποκτήσει. Όλα αυτά ακριβώς. Δηλαδή, όταν κάποιος ζει στο εξωτερικό, θέλει να τη μάθει γρήγορα τη γλώσσα. Και ο ανταγωνισμός που ανέφερες, Φανή, έχει να κάνει με το ότι θέλει να βρει μια δουλειά στο εξωτερικό. Επιτρέψτε μου να σας πω κάτι σημαντικό. Η Φανή Καλαθάκη είναι από τις πρώτες μαθήτριες η οποία έκανε μαζί μου μάθημα και πέτυχε να πάρει το Β2 πτυχίο σε 6 μήνες. Ισχύει. Σε ποια γλώσσα? Έμαθα γαλλικά σε 6 μήνες, δεν ήξερα. Σε ποια γλώσσα? Στα γαλλικά. Τα γαλλικά. Και στα γαλλικά, Χάρη. Ολοκληρώνοντας, δεν ήξερα γαλλικά, δεν είχα κάνει στο σχολείο. Ολοκληρώνοντας αυτό, ήθελα να σε προτρέψω και σένα, μαζί όλοι μας, αυτό που λέγαμε τα αποθυμένα των γλωσσών που δεν διδαχθήκαμε. Πάμε, Φανή, να μάθουμε γαλλικά, ιταλικά και ισπανικά. Αυτά είναι τα δικά μου αποθυμένα. Χάρη, εγώ μπορώ να σου πω ότι διάβασα τον 4ο μήνα τον ξένο του Καμί στα γαλλικά, χωρίς να ξέρω γαλλικά ποτέ. Δηλαδή, πραγματικά το βίωσα αυτό, μια που το είπε η Σοφία δηλαδή. Έχουμε ζωντανό παράδειγμα. Έχουμε ένα παράδειγμα ζωντανό και νομίζω ότι αυτό που είπα ισχύει, ότι ενεργοποιούμε δυνάμεις που δεν ξέραμε ότι έχουμε, δεν το βάζει στο μυαλό μας ότι μπορούμε να καταφέρουμε κάτι. Αν υπάρχει η μέθοδος και τα εργαλεία όμως και καλή διάθεση, γίνεται. Διαδικτυακά μπορεί να συμβεί αυτό? Μπορεί κανείς να εκπαιδευτεί? Κάνε την ερώτηση εσύ Μόνο πρώτα, διαδικτυακά Φανή. δουλεύουμε. Όχι. Υπάρχουν και άλλοι καθηγητές, γιατί εκπαιδεύτηκα μαζί με άλλους 40 καθηγητές πριν από 4 χρόνια από τον καθηγητή μας. Δεν ξέρω αν είπαμε το όνομά του. Είναι καθηγητής στο Αθλητικό Πανεπιστήμιο, ο κύριος Ολιβιέ Ντελέ. Λοιπόν, οπότε δεν ξέρω πώς δουλεύουν οι άλλοι καθηγητές, ωστόσο εμείς μόνο διαδικτυακά το κάνουμε και αυτή τη στιγμή έχουμε 6 γλώσσες τις οποίες διδάσκουμε. Έτσι κι αλλιώς μένεις στην Ολλανδία, στην Ουτρέχτη. Ποιες είναι οι γλώσσες? Γαλλικά που τα ξεκίνησα, έπειτα Ολλανδικά πλέον που ενδιαφέρονται πάρα πολλοί Έλληνες να μάθουν Ολλανδικά που ζουν στην Ολλανδία. Είναι. Όπως και τα γερμανικά, όμως παρόλα αυτά πάλι τηρούμε αυτούς τους χρόνους. Το γλωσσοδέτηση ήταν το πρώτο μας μάθημα αυτό. Το πρώτο μάθημα με τη Σοφία ήταν να μάθω καμιά 10 γλωσσοδέτες στα γαλλικά. Ακριβώς, γιατί έτσι μαθαίνουμε την προφορά. Από την αρχή στα δύσκολα. Οπότε, ισπανικά, γερμανικά. Ναι, πορτογαλικά γιατί μας τα ζήτησαν και αγγλικά για τους Έλληνες που δεν ξέρουν αγγλικά. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Είναι μια πρόκληση αυτό λοιπόν από μια κριτικοπούλα που ζει στην Ολλανδία. Είναι μια δημιουργική πρόκληση όμως και το είπαμε και το ξαναλέμε ότι υπάρχουν όλες πλέον οι δυνατότητες και τα εκπαιδευτικά εργαλεία, ένα πολύ σημαντικό, να κάνουμε πράξη τα αποθυμένα από τις είναι μια επιστημονικά τεκμηριωμένη μέθοδος. Αυτό είναι το σημαντικό. Τα αποθυμένα γνώσης, έτσι. Τα αποθυμένα γνώσης και γλωσσομάθειας. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε ποτέ πολύ. Δεν είναι αργά. Επειδή το λες και επειδή το νιώθω, δεν είναι ποτέ αργά να μάθουμε οτιδήποτε θέλουμε. Ωραία. Μπορεί να είναι κάτι άλλο, ένα χόμπι. Ποτέ δεν είναι αργά λοιπόν για τίποτα. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία στο εκπαιδευτικό σας έργο και πάντα επιτυχίες. Λοιπόν, πάμε τώρα, αλλάζουμε